Entonces, καλημέρα μου. Καλή χρονιά. Και χρόνο να είμαστε καιρές. Δεν ήταν μου πιο καλά σήμερα. Που είδαμε και πήραμε τα μίλια του νερό. Έτσι μου να είμαστε αγαπημένες. Ούτε χρονιά. Λάτε μου να αγαπήσουμε. Και νυχτήρκα μου ψεωνίτα. Λάτε μου να δώσουμε τα χέρια. Να σχοληθούν μου ρωτή είπαμε. Αλλά και νερό να γίνει. Να πέσει μια στον πουταμό. Λάτε μου να καλιαστούμε. Άντε μου λάτε, έλα μόρα να σας πω. Έλα μόρα να σας πω. Ας χωρηθούν μου ρωτή είπαμε. Ας χωρηθούν μου ρωτή είπαμε. Άντε, σου μείνεις, θα την πετάξουμε στον πουταμό. Και χρόνο, άντε. Χρόνο. Μου λύσεις, είναι πιο καλά τώρα που εμαλώνει. Ναι, μωρή, και σε μωρή, ναι. Γιατί μου είναι πιο καλά και όλοι που να μου λάβει να φυγαίνει σε σκυλάζει. Μπράβο μωρή που μας τιμήσει. Έλα, βάλει την εμείς του. Αφηγαίνει να είσαι μας το να θες και Δεν μου χρόνο. λες τα φύγια. Και χρόνο. Αλλά μου είναι τα ξούρα. Ότι και χρόνο.